going to examine, okay? Do you want? No? Smoke weed every day. Τι στον μπούτσο αριθμός είναι αυτός? Παρακαλώ. Mom? Τι μάμρα μαλακισμένη? Πάλι φάρσες μου κάνετε, Σου υπόσχομαι θα έρθω εκεί και θα χώσω 20 ολόκληρους ανανάδες στον κόλο σου. Πες μου τώρα που στο πούτσο είσαι. I don't know, it's night. Τι σχέση έχει τι ώρα είναι γαμώτα? Περίμενε, εκεί είναι βράδυ, εδώ είναι μέρα. Άρα είσαι Αμερική, Αυστραλία? Πού είσαι, στην Κίνα? Ακού είσαι και μεγάλη. Δεν είσαι λίγο μεγάλη για να κάνεις φάρσες που περιγράφεις περίπου που είσαι κιόλας? Έχεις ξαναφάει swag πουτσα? I'm trying to, Mom. I am trying to. Αν ναι, τότε καλά έκανες που με πήρες. Αλλά σταμάτα να με λες μαμά, αυτό δεν είναι καθόλου kinky για μένα. Να με λες 3J εμένα, μπαμπά. Mom? Όχι. Μπαμπά, οκ. Ή απλά 3J. Τέλος πάντων, να σου πω, θες κάτι πιο swag, όταν κάνεις σεξ με άλλους πώς νιώθεις? I feel everything. Τότε γιατί με παίρνεις εμένα τηλέφωνο? Για να μου χώσεις τα μούτρα ότι νιώθεις τέλεια όταν κάνεις σεξ με άλλους? Πουτάνα! Είσαι πουτάνα! Θέλεις να μου πεις και πού το έχεις κάνει με τους άλλους? The space. The air. I can remember the vibrations. Καλά, εντάξει, σκάσε. The people. The people! Κυκλοφοράς στους δρόμους και τους γαμάς όλους? Και γιατί μου μιλάς αγγλικά που καταλαβαίνεις ελληνικά? Θέλεις να μου πεις και πώς νιώθεις όταν το κάνεις με μαύρους? I can feel the rotation of the earth. Κανείς δεν το κάνει καλύτερα από μένα, άκουσες? The heat leaving my body. Εντάξει, σκάσε. The blood in my veins. Οκ, κατάλαβα, οι μαύροι το κάνουν καλύτερα από I can μένα. feel my brain. Πουτάνα, σκάσε, θα σε γαμίσω. The deepest parts of my memory. Εγώ θα φτάσω the deepest parts of your collo. Τσούλα. Καταλαβαίνω ότι κλαις, το ακούς τη φωνή σου. Θα μαζέψω τα δάκρυα σου και θα σε βάλω να τα πιείς με διάρκεια της μάνας σου. Άκουσες? Λοιπόν, πες μου τι θα έλεγες αν έβαζες κάτι δικό μου στο στόμα σου. The pain in my mouth. Άι γαμίσου ηλίθεια! Αν δεν μου πεις κάτι σεξι, θα βρω από πού με παίρνεις και θα σε βάλω να βλέπεις βίντεο του 2J μέχρι να πεθάνεις από βαρεμάρα. Πες μου κάτι σεξι. I remember the taste of your milk in my mouth. Συνεχίζεις με το φετίχ ότι είμαι η μάνα σου, Δεν πειράζει. Όταν λες γάλα, εγώ θα σκέφτομαι ότι εννοείς κάτι άλλο. Λοιπόν, κατεβάζω το παντελόνι μου. Πες μου κάτι άλλο. Άντε. I just want to tell you that I love you, Mom. Όπα. Αν θα βάζεις αγάπες μέσα, ξέχασέ το. Σκρόφα. Και σταμάτα να με λες μάμα. Μάλλον είσαι και πανάσχημη. Να σου πω, μπορείς να με κάνεις Skype. Έτσι απλά για να σε δω λίγο. Λογικά το κινητό μου το έχεις. Όχι, είναι απελπισμένη. Σίγουρα είναι άσχημη. Αν τη δούμε στη μεγάλη οθόνη. Πω, Τσούλα, είσαι πανέμορφη.
Μίλα μου, talk to me. Say anything. Professor, my cells are reproducing at a Πω, phenomenal ναι ρε speed, μαλάκα, με λέει και several προφέσορα. million per second. I'm having trouble precisely evaluating the time of my death, but I doubt it'll last more than 24 Baby, hours. baby, do you have time to come here? Time. Yes, of course. I'll be at your door in 12 hours. Ναι ρε μαλάκα, επιτέλους θα γαμίσω! Just gets better. Just gets better. Just gets better. Just gets better.